η ΟΚ είναι ένα από τα ελάχιστα παραδείγματα επιτυχούς εθνικοαπελευθερωτικού κινήματος. Και αυτό είναι ελληνικό. Είναι ένα κίνημα το οποίο ξεκίνησε μέσα από τον κυπριακό λαό, από τον κυπριακό ελληνισμό, έθεσε το ζήτημα, έκανε ένα σκληρότατο αγώνα, αντιμετώπισε μια αυτοκρατορία και κατάφερε, χωρίς την πολιτική υποστήριξη που έπρεπε να έχει, παρά τα αυτά, να θέσει το ζήτημα σε παγκόσμιο επίπεδο. Αυτό είναι ένα ελληνικό προνόμιο. Είναι ένα προνόμιο των Ελλήνων πατριωτών της Κύπρου. Είναι ένα προνόμιο και Ελλαδιτών που πολέμησαν για αυτόν τον λόγο στην Κύπρο. Και παρά τα αυτά, αυτό το πράγμα σήμερα τι είναι να ξεχαστεί. Θέτει μία σειρά από πολύ ενδιαφέροντα ζητήματα. Εγώ θα μιλήσω και λίγο πολιτικά. Και θα τα κάνω όλα λίγο σύντομα. Γιατί έχετε να δείτε και μια ταινία, οπότε να μην το κουράσουμε πάρα πολύ. Αλλά θα σας πω πολύ γρήγορα το εξής. Θέτει μια πολύ σημαντική σειρά εξαιρετικά ενδιαφέροντων ζητημάτων ο αγώνας ΣΟΚ. Το πρώτο που μου ήρθε στο μυαλό, εγώ ήταν, να πω την αλήθεια, ίσως το πιο συγκινητικό μέρος που έχω πάει στην Ελλάδα, γιατί αυτό καταλαβαίνω τη συγκίνηση του Κώστα Καρδαρά, που έχω πάει είναι τα φυλακισμένα τμήματα. Είναι ένα μέρος στο οποίο, όποιος δεν έχει πάει πραγματικά να πάτε, είναι τόσο απλό, είναι ένας πολύ πολύ μικρός χώρος, όπου έχει τους τάφους των παιδιών, γιατί ήταν παιδιά εκεί, που ουσιαστικά βασανίστηκαν και απαγχωνίστηκαν από τους άκρους. Και αυτός ο λιτός χώρος έχει τόση δύναμη μέσα του, που δεν ξέρω, νομίζω ότι όσο σκληρός άνθρωπος και να είσαι, εκείνη τη στιγμή θα συγκινηθείς. Όσο σκληρός άνθρωπος και να είσαι, όσο πειθαρχημένος και να είσαι, θα χάσεις την αυτοπειθαρχία σου αυτό το χώρο. Το λέω αυτό τώρα γιατί, διότι πολλές σκέψεις περνάνε από το μυαλό. Αυτά τα παιδιά, τα οποία δεν νομίζω ότι δεν ξέρανε τι αντιμετωπίζαν. Ξέρανε τι αντιμετωπίζαν. Ξέρανε τι ήταν η Βρετανική Αυτοκρατορία. Ξέρανε τις ομότητες. Ξέρανε τα βασανιστήρια. Ξέρανε τους απαγχωνισμούς. Και παρά τα αυτά, συνεχίζανε τον αγώνα. Πεισματικά. Μόνα τους, εγκαταλελειμμένα, σε επίπεδο αντάρτη. Δεν υπήρχε ο τακτικός στρατός στη τύπη. Αυτά τα παιδιά που τόσο λαχταρούσανε αυτή την εθνική ολοκλήρωση, δηλαδή τι σε τελευταία ανάλυση. Την ένωση, προσέξτε τώρα, την ένωση με την Ελλάδα. Αυτό λαχταρούσε. Δεν πεθάνανε για ανθρώπινα δικαιώματα. Να το ξεκαθαρίσω. Δεν πεθάνανε για να έχουν δικαίωμα να ψηφίζουν. Δεν πεθάνανε για κοινωνικούς αγώνες, για το ψωμί ή δεν ξέρω γιατί άλλο. Πεθάνανε γιατί θέλανε να ενωθούν με την Ελλάδα. Πόσα αυτά τα παιδιά υπήρχαν τότε και ξαφνικά τα χάσαμε σήμερα. Ένα μεγάλο ερώτημα. Γιατί λοιπόν σήμερα πια δεν βλέπουμε αυτό το πάθος για τον ελληνισμό. Γιατί, για να το συνδέσω με όλη αυτή τη μεγάλη κοινωνική προσπάθεια, η οποία ξεκίνησε το 1921, ξεκίνησε τόσο παράτολμα, ξεκίνησε απέναντι σε μια άλλη αυτοκρατορία, στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, πανίσχυρη τότε, με όλες τις ξένες δυνάμεις, τουλάχιστον στο ξεκίνημα του αγώνα, απολύτως εναντίον, όπως και στον αγώνα της ΣΟΚ, απέναντι σε μια αυτοκρατορία, χωρίς καμία διεθνή στήριξη, ξεκίνησε και έθεσε στην πραγματικότητα το εθνικό ζήτημα. Έθεσε την διάσταση εκείνη που πραγματικά έχει ο εθνικός αγώνας. Δηλαδή τι, δεν διεκδικείς απλώς το δικαίωμα να μιλάς τη γλώσσα σου. Δεν διεκδικείς απλώς το δικαίωμα να έχεις ελληνική εκπαίδευση. Δεν διεκδικείς καν το δικαίωμα να είσαι οργανωμένο σε μια αυτοδικούμενη κοινότητα. Λες κάτι περισσότερο, λες, εγώ επειδή είμαι ελληνικός λαός, θέλω να έχω εθνική κυριαρχία, θέλω να έχω δική μου πολιτική υπόσταση, θέλω να έχω εθνικό κράτος. Αυτό είναι που διεκδικούσαν και τίποτα λιγότερο. Να είμαστε απολύτως συνεννοημένοι.
έκανε μια παραχώρηση του τύπου, ξέρω εγώ, βεβαίως έχετε δικαίωμα να μαθαίνετε την ελληνική γλώσσα. Μαθαίνετε την ελληνική γλώσσα. Υπήρχε η ελληνική γλώσσα. Δεν δεχτήκαν μια παραχώρηση, μα βεβαίως έχετε το δικαίωμα να έχετε δικές σας υπηρεσίες. Μα είχαν δικές σας υπηρεσίες. Υπήρχε, ελεύθερη ήταν η λατρεία. Δεν την απαγόρευε κανένα. Θέλανε την ένωση. Δηλαδή τι? Την σύνδεση με το ελληνικό κράτος που πιστεύανε τότε οι Κύπριοι αγωνιστές ότι ήταν το εθνικό κέντρο. Τον ίδιο πόθο που είδαμε στην αυτόνομη Ήπειρο, όταν ξεκίναγαν και εκείνοι να ενωθούν. Τον ίδιο πόθο που βλέπαμε στον Μακεδονικό αγώνα. Τον πόθο για την ολοκλήρωση της Ελλάδας. Ήμουνα πρόσφατα, για να δείτε ότι τίποτα δεν είναι τυχαίο, θα σου πω δύο πράγματα. Διάβαζα, και θα σου πω μετά από ήμουνα, ξεκίνησα από το που ήμουνα, να σου πω πρώτα διάβαζα. Διάβαζα λοιπόν τη συνέντευξη ενός καθηγητού του Παντίου Πανεπιστημίου, ο οποίος, αν θυμάμαι καλά, λέγεται Ηρακλήδης. Εάν είδατε τη συνέντευξή του, αυτός ο άνθρωπος λέει το εξής, ότι κάναμε σφαγές, ότι ντρέπεται που είναι Έλληνας, γιατί έχουμε κάνει εθνοκαθάρσεις στη Μακεδονία, έχουμε κάνει εθνοκαθάρσεις στη Θράκη, έχουμε κάνει εθνοκαθάρσεις κατά τη διάρκεια της Μικρασιατικής Εκστρατείας. Γραμμή ρεπούση. Γραμμή ρεπούση. Αυτοί οι άνθρωποι, αυτό είναι το σημαντικό, σήμερα πληρώνονται από το ελληνικό δημόσιο για να διδάσκουν αυτά τα πράγματα στα ελληνόπουλα. Πηγαίνουν οι Έλληνες φοιτητές στο Πάλιο Πανεπιστήμιο και συναντάνε τον κύριο Ηρακλήδη για να τους πει ότι προέρχονται από ένα γένος δολοφόνων, ένα γένος γενοκτόνων, ουσιαστικά για να τους καταργήσουν, γιατί εκεί είναι μια δεύτερη μεγάλη προσπάθεια, τον μύθο, όπως λένε, της υπάρξεως ελληνικής φυλής. Όλοι λοιπόν αυτοί οι ήρωες μας, ξεκινώντας από τον Κολοκοτρώνη και καταλήγοντας στον Ευαγόρα Βαλκαρίου, από τον Παύλο Μελάν στον Ιώνα Δραγούμη, όλοι οι ήρωες μας πίστεψαν σε ένα λάθος, σε ένα ψέμα, σε ένα μύθο. Πίστεψαν σε ένα έθνος το οποίο δεν υπάρχει, σε μια ελληνική φυλή που δεν υπάρχει, και τώρα αυτό αποκαθίσταται από την ιστοριογραφία της κυρίας Ρεπούση. Ήμουνα πρόσφατα σε ένα σεμινάριο κοινοβουλευτικό του ΝΑΤΟ στη Βοσνία Ερζεγοβίνη, στο Σαράγεβο. Πολύ ενδιαφέροντα πράγματα συναντά κανείς εκεί, σε αυτά τα διεθνή φόρα. Πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Εκεί λοιπόν, αφού δεν θέλω να σου πω τώρα την ιστορία της Βοσνίας Ερζεγοβίνης, μια πονεμένη ιστορία, πώς φτιάχτηκε το κράτος, είναι ένα κράτος στην πραγματικότητα συμφιλικό, προσπαθούν να φτιάξουν ένα κράτος από διαφορετικές εθνότητες, σερβική, κροατική και βάσει προς αυτό που λένε βοσνιακοί, δηλαδή μουσουλμάνοι, οι οποίοι έχουν μείνει στην περιοχή. Ξαφνικά εμφανίζεται μια κυρία εκπροσωπούσα μια μη κυβερνητική οργάνωση. Τι κάνετε εσείς, κυρία μου, της μη κυβερνητικής οργανώσεως? Η κυρία αυτή παρελθόντως ήταν Ουγγαρέζα, μέλος της Ουγγρικής μειονότητας της Σερβίας, η οποία δούλευε πάνω στο θέμα των μειονοτήτων. Τι κάνετε εσείς, κυρία μου, με αυτή τη μη κυβερνητική οργάνωση? Ξέρετε, εμείς έχουμε συμμετάσχει σε ένα κέντρο που υπάρχει στη Θεσσαλονίκη και που χρηματοδοτείται για να γράψει νέες ιστορίες για όλες τις χώρες των Βαλκανίων. Ποιος το χρηματοδοτεί αυτό το κέντρο? Οι διεθνείς οργανισμοί, αλλά και το Ίδρυμα Σόρος. Είναι ο ίδιος ο οποίος χρηματοδοτεί τον κύριο Δημητράνη, το παρατηρητήριο του Ελσίνκη. Είναι ο ίδιος ο οποίος χρηματοδοτεί το βιβλίο της κυρίας Ρεπούση. Και πίσω από όλους αυτούς θα δείτε την συνειδητή προσπάθεια να καταστραφούν οι εθνικές ιστορίες, γιατί πάνω στις εθνικές ιστορίες στηρίζονται οι εθνικές συνειδήσεις. Πάνω στις εθνικές συνειδήσεις στηρίζεται το πολιτικό αιτούμενο των εθνικών κρατών. Και όταν υπάρχουν εθνικά κράτη, υπάρχει αντίσταση στην παγκοσμιοποίηση. Είναι τόσο απλά τα πράγματα. Και βλέπετε τώρα πόσο ωραία και οργανωμένα διαρθρώνεται αυτό σε διεθνές επίπεδο, γιατί πρέπει να πιστούν οι λαοί ότι δεν έχουν εθνικότητα.
πηγαίνουν να πλήξουν την βασική μας πεποίθηση. Δεν είμαστε Έλληνες γιατί δεν υπάρχουν Έλληνες. Δεν πρέπει να είμαστε χριστιανοί, γιατί αυτό διχάζει. Πρέπει να είμαστε πολίτες του κόσμου. Πρέπει να αγκαλιαστούμε και να αδελφωθούμε όλοι, να ξεχάσουμε τις ιστορίες μας για να ζήσουμε μέσα σε ένα παγκόσμιο κράτος. Αυτό είναι που συνειδητά προσπαθεί να γίνει.